πάρε, δώσε συνέχεια. Εμείς θα συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας και για κάθε έκτακτη είδηση από τον Παντοκράτορα θα διακόπτουμε. Μείνετε συντονισμένοι. Πάμε λοιπόν να υποδεχτούμε την προσκεκλημένη μας. Κοντά μας έχουμε την κυρία Ελένη Κονοφάου, η οποία είναι πρόεδρος της Ένωσης Επτανησίων Ελλάδας. Καλό μεσημέρι, καλώς μας ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Πρώτη πρόεδρος. Πρώτη πρόεδρος. Μην ανησυχείτε για τον Προκόπη. Ο Προκόπης βρίσκεται στην αίθουσα σύνταξης. Συντονίζεται αυτή τη στιγμή η όλη κατάσταση, γιατί οι ειδήσεις έρχονται με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Το λέω για τους τηλεθεατές. Να σας συγχαρούμε λοιπόν και πριν ξεκινήσουμε την προγραμματισμένη συζήτηση που έχουμε, να σας ρωτήσω για αυτά τα οποία παρακολουθήσατε κι εσείς τώρα που περιμένατε για να μπείτε στο στούντιο. Η μεγάλη φωτιά στον ορεινό όγκο του Παντοκράτορα με πάρα πολλές εστίες. Ξεκίνησε από μια μικρή εστία την Τετάρτη και ξαφνικά βρισκόμαστε με πολλές εστίες φωτιάς, με πολλά ερωτηματικά. Είναι πάρα πολύ λυπηρό, ειλικρινά αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα. Δηλαδή, αυτό που σας εξέφρασα και πριν από λίγο, είναι ωραίο να μιλήσουμε για την Ένωση Επτανησίων Ελλάδας, αλλά αυτή τη στιγμή το μυαλό μου πραγματικά, πιστέψτε, ότι είναι στον Παντοκράτορα, γιατί είμαι Κερκυραία και δεν είναι εύκολο να ζήσεις στο νησί σου μια τέτοια καταστροφή. Εύχομαι με τη βοήθεια του Παντοκράτορα να πάνε όλα καλά, να τελειώσει κάπου εδώ αυτή η καταστροφή και οι αρχές να αποδώσουν τα μέγιστα σε όσους υπαίτιους έχουν φέρει το νησί σε αυτή την κατάσταση. Δυστυχώς δεν υπάρχουν λόγια γι' αυτό. Είναι πέρα από τα άγραφα που λέμε. Στο νησί, νομίζω, το νησί υπέστη πολλές καταστροφές ταυτόχρονα. Έτσι δεν είναι? Ξεκίνησαν πολλές εστίες φωτιάς από την Τετάρτη. Την Τετάρτη είχαμε αυτή και ξαφνικά αυτή η συγκεκριμένη μικρή γιγάντωσε και έχουμε αυτά τα οποία έχουμε. Το συνεργείο του ΣΤΑΡΤ βρίσκεται εκεί. Οι συνάδελφοι είναι εκεί, θα μας ενημερώνουν. Τώρα από στιγμή σε στιγμή περιμένουμε να προσγειωθεί το σε 130, ώστε να, αυτό είναι πολύ να καλό. έρθει η βοήθεια. Ναι, είναι παρήγορο ότι θα έχουμε ενισχύσεις και επίγεια και εναέρια βοήθεια. Είναι πολύ καλό, είναι πολύ θετικό τουλάχιστον. Λοιπόν, να πάμε τώρα στην Ένωση Επτανήσεων, έτσι μία όαση μέσα σε αυτή την κατάσταση. Διαβάζω ότι ξεκίνησε ιντερνετικά, διαδικτυακά, με τον σύγχρονο τρόπο. Πώς δηλαδή ξεκίνησε? Γιατί συνήθως εμείς ακούγαμε για ενώσεις Κερκυραίων, Επτανησίων, κλασικές και παραδοσιακές. Μας λέτε λοιπόν τώρα ότι ξεκινήσατε διαδικτυακά. Ξεκινήσαμε διαδικτυακά με το κοινωνικό φαινόμενο του Facebook, που πλέον είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο επικοινωνίας. Δειλά-δειλά με μια σελίδα που ξεκίνησα εγώ από ένα πάθος, από ένα μεράκι και μια αγάπη για τα νησιά του Ιωνίου Περλάγους, και μαζί με μένα στην παρέα μας ήρθαν πάρα πολλοί Επτανήσιοι. Εσείς είσαστε Κερκυραία, βέβαια. Εγώ είμαι Κερκυραία. Είχα μια πρωτοβουλία και μαζί με φίλους από την Αγία Παρασκευή, που είναι και μόνιμος τόπος κατοικίας μου, ιδρύσαμε το Σύλλογο Επτανησίων Αγίας Παρασκευής στα Ιόνια. Από εκεί ορμόμενη είδα ότι ο Επτανήσιος είχε την ανάγκη αυτή να επεκταθεί σε κάτι μεγαλύτερο, σε κάτι που του θα στόχευε ειδικά σε αυτά. Συγγνώμη, ναι. Μόλις προσγειώθηκε τώρα το ΣΕ 130 που έφερε τις ενισχύσεις, φανταζόμαστε ότι σε πάρα πολύ σύντομο διάστημα οι άνδρες θα κατευθυνθούν στον τόπο της φωτιάς. Για οτιδήποτε νεότερο θα σας ενημερώνουμε. Και πάλι ζητώ συγγνώμη. Παρακαλώ, μα τι λέτε τώρα? Ευχόμαστε να πάνε όλα καλά. Αμήν. Και να δοθεί ένα τέλος. Τέτοια μέρα σήμερα. Ήταν δύσκολη ημέρα σήμερα, όντως, είδα νησί. Λοιπόν... Άρα λοιπόν ξεκίνησε από το διαδικτυακό χώρο, από το Facebook όπως λέγαμε. Υπήρχε μια μεγάλη ανάγκη του Επτανήσιου, την οποία την είδαμε από το σύλλογο που ιδρύσαμε της Αγίας Παρασκευής, να στοχεύσει σε μεγαλύτερα πλάνα, να το πούμε έτσι, σε μεγαλεπίβολα σχέδια. Έτσι λοιπόν σιγά σιγά και δειλά ξεκίνησε η σελίδα. Αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 4.100 μέλη, αν θυμάμαι τώρα. Δεν περιοριστήκατε στους Κερκυραίους? Όχι. Πιάσατε όλα τα νησιά. Όλα τα Επτάνησα. Πιστεύουμε δηλαδή ότι αυτό νομίζω ωφελεί όλα τα νησιά. Δηλαδή ενωμένα Επτάνησα, στοχευμένα σε συγκεκριμένες θέσεις, θα πετύχουμε πολύ περισσότερο αυτό που επιθυμούμε. Και ποιο είναι αυτό που επιθυμούμε? Η διάδοση, η διάσωση, η προώθηση του επτανησιακού πολιτισμού, της ιστορίας, της τέχνης, της γαστρονομίας, των προϊόντων, του τουρισμού. Πόσα είναι τα μέλη? 300 τα μέλη ήταν εγγεγραμμένα, στο Facebook είναι 4% και συνεχίζουν καθημερινά οι αιτήσεις και έρχονται. Τα οποία μέλη αυτά που έχουν μόνιμη
κατοικία. Η έδρα της αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας με νομική μορφή, έτσι είναι η μορφή της Ένωσης Επενδύσεων Ελλάδας, είναι στην Αθήνα. Ναι, η έδρα είναι στην Αθήνα. Της Ένωσης. Ναι. Υπάρχουν λοιπόν και τα γραφεία. Τα μέλη βρισκόμαστε. Που μένουνε. Τα μέλη μένουν σε όλα τα νησιά και σε όλη την Ελλάδα. Είναι επτανήσιοι από όλη την Ελλάδα. Και βέβαια δεχόμαστε και πολλές αιτήσεις και από το εξωτερικό, όπου ο μεγάλος μας στόχος είναι να πετύχουμε να δημιουργηθούν επιτροπές στο εξωτερικό. Για να καταλάβουμε, τα μέλη δεν είναι απαραίτητο να είναι της διασποράς. Μπορούν να μένουν και στον τόπο. Βεβαίως, απαραίτητο. Το Διοικητικό Συμβούλιο αποτελείται από 14 άτομα. Είναι 7 άτομα από όλη την Ελλάδα και 7 άτομα τα οποία είναι ένας μόνιμος κάθηκος από κάθε νησί. Ας πούμε, στο δικό μας το νησί εδώ στην Κέρκυρα, οι εκπρόσωποι είναι ο κύριος Βικέντιος ο Σουέρεφ και ο κύριος Θωμάς ο Κατσαρός. Στα άλλα νησιά υπάρχουν αντίστοιχοι εκπρόσωποι και προσπαθούμε να δημιουργήσουμε τριμελείς επιτροπές για αρχή. Αργότερα μπορεί να δημιουργηθεί μεγαλύτερος αριθμός επιτροπών για να μπορέσουμε να πετύχουμε τους στόχους μας διαφορετικά. Ο κύριος Σουέρεφ μου έχει μιλήσει με πάρα πολύ ενθουσιασμό για αυτό το οποίο οργανώνεται. Και λέω οργανώνεται και όχι οργανώσατε, γιατί είναι πολύ καινούριο. Είναι κάτι καινούριο. Είναι νεοσύστατη εταιρεία. Κάτι φρέσκο. Πώς λοιπόν θα επικοινωνείτε μεταξύ σας? Πάντα μέσω Facebook? Επικοινωνούμε με πάρα πολλούς τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι το Facebook. Ο άλλος τρόπος είναι το Skype. Μπορούμε να έχουμε δηλαδή και ζωντανή επικοινωνία και μέσω κάμερας να έχουμε και οπτική επαφή. Ο άλλος τρόπος είναι με τηλέφωνο. Ο άλλος τρόπος είναι με email, με ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Ο άλλος τρόπος είναι αυτό που θα κάνουμε τη Δευτέρα. Δηλαδή θα κάνουμε μια πρώτη συνάντηση και θα ξεκινήσουμε μια περιοδεία σε όλα τα νησιά με τους εκπροσώπους του κάθε νησιού. Να συναντήσουμε τα μέλη μας αλλά και φίλους που θέλουν να μας γνωρίσουν καλύτερα, να δουν τι σκοπούς έχουμε, ποιοι ακριβώς είμαστε, να ασκήσουν αν θέλουν κριτική, να ανταλλάξουμε απόψεις, να συζητήσουμε πάνω σε αυτό που έχει ιδρυθεί. Ξεκινάμε λοιπόν τώρα από τη Δευτέρα στο Δημοτικό Θέατρο της Κέρκυρας και καλώ το κοινό σας στις 7.30 ώρα. Μας έχει παραχωρήσει ο Δήμος Κέρκυρας και ευχαριστούμε τον Δήμαρχο, τον Γιάννη τον Τρεπεκλή και τον κύριο Σκούρδη που είναι υπεύθυνος του Δημοτικού Πολιτισμού. Ναι, τον κύριο Φώτη, του Γραφείου Πολιτισμού του Δήμου. Μας παραχώρησαν λοιπόν το φουαγέ του Δημοτικού Θέατρου και θα έχουμε μία μάζοξη για να ανταλλάξουμε τις απόψεις μας και να γνωριστούμε καλύτερα. Αυτό θα γίνει και στα υπόλοιπα νησιά. Το Σάββατο θα γίνει κάτι αντίστοιχο στο Δημαρχείο των Παξών. Πάλι αντίστοιχα μια συνάντηση με τα μέλη και φίλους που θέλουν να προσεγγίσουν την Ένωση Επενδύσεων Ελλάδος και να μάθουν τις πληροφορίες. Λέτε με τα μέλη. Τα μέλη γνωρίζουν, ήδη έχουν έρθει σε επαφή μαζί σας. Ενδεχομένως και μετά από την κουβέντα που κάνουμε τώρα εδώ, να το ακούσει και άλλος κόσμος και να ενδιαφερθεί. Οπότε να ξέρει ότι μπορεί να έρθει ως φίλος, βεβαίως, να παρακολουθήσει και αν θέλει μπορεί να γίνει μέλος, εάν δεν θέλει μπορεί να το σκεφτεί και να γίνει αργότερα, αλλά μπορεί να έχει μια επαφή μαζί σας. Βεβαίως, η Ένωση Επτανησίων Ελλάδας είναι ανοιχτή προς όλους, δεν είναι ανοιχτή μόνο στους επτανήσιους. Εμείς θέλουμε να προσεγγίσουμε και φίλους που αγαπάνε τα επτάνησα και θέλουν να βοηθήσουν με το δικό τους τρόπο. Δεν είναι λοιπόν ένα κλειστό λόμπι που το περιορίζουμε μόνο στα νησιά του Ιωνίου και σε όσους έχουν καταγωγή από τα επτάνιστα. Σίγουρα, πρωταρχικός μας σκοπός είναι αυτό. Αλλά θέλουμε να επεκταθούμε και σε άλλους ανθρώπους που αγαπάνε. Ο σκοπός και ο στόχος είναι να αναδείξετε τα επτάνισσα μέσα από τον πολιτισμό, μέσα από τις τέχνες και τη γαστρονομία που είπατε. Δόξα τω Θεώ, έχουμε ένα τεράστιο πλούτο με πολλές πτυχές και νομίζω ότι θα τρέχουμε και δεν θα προλαβαίνουμε να οργανώνουμε και να επισκεπτόμαστε συνεχώς εκδηλώσεις, ανθρώπους. Κάπως έτσι το έχουμε κλάβει. Νεοσύστατη μεν, όμως έχετε μια μικρή διαδρομή ήδη και από ό,τι διαβάζω εδώ, δεχτήκατε και προσκλήσεις, επικοινωνήσατε και με ανθρώπους έξω από την Ελλάδα. Βεβαίως. Πέρσι ξεκίνησε μία συνεργασία με την ελληνοορθόδοξη κοινότητα του Πρίντεζη και την πρόεδρο την κυρία Μαρία Θεοδωρίδου. Είναι μια Ελληνίδα είναι, η οποία δραστηριοποιείται στην Ιταλία και συγκεκριμένα στο Πρίντεζη. Ήρθαμε σε επαφή, της άρεσε αυτό που είχε δημιουργηθεί και τελικά συνεχίσαμε με μια συνεργασία παρουσίασης ενός χορευτικού συγκροτήματος με διάφορους χορούς από όλη την Ελλάδα και παρουσιάσαμε και επτανησιακούς χορούς. Και φέτος ξανά έχουμε πάλι μια πρόσκληση από την κυρία Θεοδωρίδου και το Σεπτέμβριο θα είμαστε πάλι στο Πρίντεζη με το Σύλλογο Επτανησίων Γαλατσίου και το Σύλλογο Επτανησίων Αγίας Παρασκευής στα Ιόνια, όπου θα παρουσιάσουμε πάλι επτανησιακούς χορούς. Είναι μια πολύ μεγάλη γιορτή για το Πρίντεζη. Ήταν πολύ μεγάλη μας χαρά και ευχαριστούμε διπλά την κυρία Θεοδωρίδου που για δεύτερη συνεχή χρονιά μας ξαναγαλεί πάλι στο Πρίντεζη. Και θα πάτε πότε? 2 Σεπτεμβρίου θα φύγουμε από την Αθήνα, 3 Σεπτεμβρίου είναι η παρουσίαση των χορών.
και μετά ανταλλάσσετε. Μπορείτε να καλέσετε κι εσείς. Ναι, θα γίνουν κάποιες αδελφοποίησεις, κάποιες ανταλλαγές, σίγουρα. Όμως, όπως είπατε κι εσείς, έχουμε, πιστεύω, αρκετή δράση μέχρι τώρα, γιατί δεν έχουμε σταματήσει μόνο στο Πρίντεζι. Έχει γίνει ήδη η πρώτη Γενική Συνέλευση, μετά την πρώτη Ιδρυτική Γενική Συνέλευση, έγινε η πρώτη Τακτική Γενική Συνέλευση στο Μέγαρο της Παλαιάς Βουλής, όπου εκεί παρουσιάσαμε κάτι καινοτομικό. Βραβεύσαμε 15 προσωπικότητες από τα Επτάνησα. Μεταξύ αυτών, Ελευθερία Αρβανιτάκη, Διονύσης Γραμμένος, Τόνια Καζιάννη, Μάκης Τσέλιος, Νάνος Βαλαωρίτης. Εκλεκτοί καλεσμένοι μας με βραβευμένοι, οι οποίοι έχουν καταξιωθεί ο καθένας στον χώρο τους. Στη συνέχεια, εκδόθηκε προσωπικό γραμματόσημο με ειδικό αναμνηστικό φάκελο συλλεκτικό. Τι εννοείται γραμματόσημο? Γραμματόσημο, του ΕΛΤΑ. Επειδή τυχαίνει να εργάζομαι στα ελληνικά ταχυδρομεία, να είμαι υπεύθυνη βορείων προαστίων στο τμήμα πωλήσεων, θεωρήσαμε ότι αυτό θα ήταν καλό και για την Ένωση Πτέρεσης. Κάνετε μία πρόταση στα ελληνικά ταχυδρομεία και που έγινε δεκτή. Και εκδώσαμε το γραμματόσημο. Ένα γραμματόσημο. Ένα γραμματόσημο προσωπικό για τον κάθε βραβευμένο. Και μαζί με το γραμματόσημο, ένας αναμνηστικός φάκελος συλλεκτικός, πρώτες ημέρες κυκλοφορίας, που δόθηκε στους βραβευμένους και στα μέλη της Ένωσης Πτενησίων Ελλάδας. Η πρώτη Γενική Τακτική Συνέλευση είχε δύο μορφές. Είχε το πρώτο μέρος και το δεύτερο μέρος. Το πρώτο ήταν η βράβευση και η παρουσίαση της επίσημης ιστοσελίδας μας www.enosieptenisian.gr. Και στο δεύτερο μέρος ήταν live meeting, δηλαδή το έχουμε υιοθετήσει το live meeting πλέον, επαγγελματικά με ειδικό πρόγραμμα για να μπορούμε να επικοινωνούμε με τα μέλη μας που δεν είναι εύκολο να έρθουν στην Αθήνα ή σε κάποιο άλλο νησί που θα γίνει αντίστοιχα το Διοικητικό Συμβούλιο ή η Γενική Συνέλευση. Και ψηφίσαμε και τον ιστορικό κανονισμό. Ο κανονισμό οσχηθίζεται από την αστική εταιρεία. Όλα τα τυπικά. Όλα τα τυπικά, τα διαδικαστικά και τα λειτουργικά. Επειδή μέχρι τώρα τέτοιου τύπου ενώσεις ήταν κλασικές, αυτή διαφέρει, αυτό καταλαβαίνω εγώ, είναι δηλαδή σύγχρονη πλέον με τον ηλεκτρονικό τρόπο. Υιοθετεί τεχνολογία. Ναι. Τα μέλη σας, ποιον ηλικιών είναι? Μπορούμε δηλαδή να συμπεράνουμε το ότι η γκάμα είναι πλατιά, έχετε και μεγάλους, αλλά έχετε και πάρα πολύ μικρούς? Έχουμε από όλες τις ηλικίες και έτσι ενδεικτικά θα αναφέρω τον αντιπρόεδρό μας, ο οποίος είναι ο Σπύρος Οκούρτης στη Λευκάδα και είναι 28 χρονών. Έχουμε από όλες τις ηλικίες λοιπόν άτομα, είτε αυτά μπορούν να ασχοληθούν με το ίντερνετ, με το διαδίκτυο και μπορούν δηλαδή να έρθουν σε επικοινωνία μαζί μας, είτε με κάποιον άλλο τρόπο, είτε με αλληλογραφία, είτε δια προσωπικής επαφής. Ναι, δεν σημαίνει ότι αν κάποιος δεν ασχολείται. Τον αποκλείουμε. Τον αποκλείεται, μπορεί να επικοινωνήσει με έναν άλλο τρόπο. Βεβαίως, προσωπικά. Και ένας τρόπος είναι και αυτό που διοργανώνουμε την Δευτέρα και το Σάββατο στους Παξούς και θα συνεχιστεί και στα υπόλοιπα νησιά. Είτε κάποιος από το νησί μπορεί να έρθει στην Αθήνα και να μας προσεγγίσει και να τον συναντήσουμε και να μιλήσουμε, είτε να πάμε εμείς. Δηλαδή θα υπάρχει επαφή και προσωπική. Χωρίς την προσωπική επαφή δεν γίνεται τίποτα. Δεν μπορείς μόνο με το διαδίκτυο να επικοινωνήσεις. Ναι, η προσωπική επαφή χρειάζεται. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Να πούμε ότι η Ελλάδα, και όχι μόνο η Ελλάδα, ιδιαίτερα η Κέρκυρα και η Επτάνησος, στηρίζεται στον τουρισμό, στις καλές δημόσιες σχέσεις. Έχετε σκεφτεί να απευθυνθείτε ιδιαίτερα στο εξωτερικό, στους Έλληνες που μένουν είτε στην Αγγλία είτε στη Γερμανία, για να διαμορφωθεί μια καλύτερη εικόνα για μας? Γιατί συνεχώς η εικόνα μας χαλάει με πολλούς και διαφόρους τρόπους. Με δημοσιεύματα, αν θέλετε, τα οποία βλέπουν το φως της δημοσιότητας και το μόνο που δεν κάνουν είναι να αναγράφουν πραγματικότητες με διάφορα τα οποία συμβαίνουν στη χώρα που δεν είναι ανάγκη τώρα να τα αναφέρουμε ένα-ένα. Έχετε σκεφτεί να βοηθήσετε σε αυτό το προφίλ που χρειάζεται η χώρα? Βέβαια, ένας από τους σκοπούς μας, οι οποίοι αναφέρονται και στο καταστατικό μας, είναι και αυτό. Και μάλιστα όχι μόνο στο καταστατικό, είμαστε σε συνεχή επαφή με επτανήσιους που ζουν στο εξωτερικό και όχι μόνο, για να προβάλλουμε